Το fundraising στις δημιουργικές βιομηχανίες δεν είναι απλώς αναζήτηση πόρων. Είναι η τέχνη της δημιουργίας σχέσεων, κοινοτήτων και στρατηγικών συνεργασιών. Στο πρόγραμμα θα μάθετε πώς να σχεδιάζετε αποτελεσματικές καμπάνιες, να αναπτύσσετε χορηγίες και δράσεις crowdfunding, να αξιοποιείτε storytelling και pitching και να δημιουργείτε βιώσιμες σχέσεις με δωρητές, ιδρύματα και κοινότητες. Με πρακτικό προσανατολισμό και σύγχρονα εργαλεία, το πρόγραμμα απευθύνεται σε επαγγελματίες του πολιτισμού, καλλιτέχνες και δημιουργικούς οργανισμούς που θέλουν να εξασφαλίσουν τη βιωσιμότητα του έργου τους και να μετατρέψουν το όραμά τους σε πραγματικότητα. Είμαι ο Γιάννης Πανός και σας προσκαλώ στο e-learning πρόγραμμα Διασφάλιση Χρηματοδότησης Fundraising στις Δημιουργικές Βιομηχανίες του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών.